Καλησπέρα στα τσακάλια για άλλη μια φορά. Σήμερα έχουμε την πιο ακριβή αναβάθμιση στο κινητό. Έχουμε την πιο ακριβή και από τις πιο σημαντικές αναβαθμίσεις. Κάτσε εκεί. Κοίτα, εντάξει, θα μπορείς κάποιος να πει ότι το πιο σημαντικό είναι το πρόγραμμα. Αλλά whatever, σίγουρα είναι η πιο ακριβή αναβάθμιση που θα κάνουμε στα μάξι. Για όσοι δεν καταλάβανε, μιλάμε για την Wagner. Εμένα πάντως είναι αγαπημένη μου αναβάθμιση αυτή. Εντάξει. Τώρα μιλάμε για αντικειμενικά, όχι για υπερβολικά. Αντικειμενικά στα μάξι είναι το πιο ακριβό πράγμα που θα μπει. Ναι. Δεν το κλέψει κανείς. Και είναι και ποιοτικό, έτσι. Δεν είναι μόνο ότι είναι ακριβό, είναι και ποιοτικό. Ναι, είναι αν όχι η καλύτερη. Είναι η καλύτερη. Αν όχι η καλύτερη, τέλος πάντων, για όλους αυτούς εκεί έξω που θα φέρουν αντίρρηση, είναι μία από τις καλύτερες. Ναι. Σίγουρα. Ναι. Wagner, τα καλύτερα intercoolers στην αγορά, τουλάχιστον για μας. Βασικά εντάξει, υπάρχουν και άλλα intercooler καλά, αλλά δεν μπορεί κανείς να πει ότι δεν είναι αξιόπιστα και αλφα ποιότητα. Όπως καταλάβατε, έχουμε πάρει. Δεν γίνεται να πάρουμε ένα. Ναι, εννοείται. Βέβαια δεν έχουμε ανοίξει τίποτα και πρέπει να έχουμε δούμε. Πάρει δύο. Πρέπει να δούμε τι έχει το καθένα. Περίμενα τόσο καιρό για αυτό το βίντεο, το έχουμε παραλάβει τουλάχιστον μια εβδομάδα. Και έχουμε εδώ και το μαχαίρι. Λοιπόν, Wagner intercooler. Πριν ξεκινήσεις, να πούμε ότι. Δεν το έκοψα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ θέλω να πούμε στον Patrick, ο οποίος είναι sale manager στη Wagner και ανταλλάξαμε πάρα πολλά mail για να έρθει αυτό στα χέρια μας και να μας το στείλει. Από τεχνικής άποψης, από τα πάντα, τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γενικότερα οι Γερμανοί είναι φοβεροί επαγγελματίες, με όσους έχουμε επικοινωνήσει. Patrick, θα βλέπεις λογικά το βίντεο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Φύγαμε. Ξεκίνησε και με το βαρύ. Λογικά εδώ είναι intercooler σίγουρα. Γιατί στα άλλα τι είναι. Δεν ξέρω. Intercooler είναι. Εσύ είπες ρε φίλε ότι μπορεί να είναι τέτοιο. Άρχισε το! Η κάμερα, ρε. Τι είχε εδώ. Εγγύηση. Έχει στείλει διαφορετικά χρώματα. Ναι. Τι είναι. Τι έχει στείλει εδώ, ρε. Google Translate. Δεν αυτό σε στείλε πάνω, ρε. Wagner tuning. Ωραίο. Αυτό ήταν το μικρότερο του. Αυτό, κοίτα ρε φίλε, ωραίο. Γι' αυτό λέμε ότι είναι επαγγελματίες. Έχουν στείλει και δωράκια. Τι είναι αυτό. Κάνουμε unboxing με τα ρούχα. Αυτό είναι τόσο. Μου κλέβεις. Μύτη, ορίστε, μας έβαλε διαφορετικά. Τι έχουμε εδώ. Τίμια, Σε ένα ζακέτα με ένα φούτερ. Πάρτα, εγώ έχω καλύτερα. Προτιμώ τα φούτερ. Άντε έγινες και με φούτερ Wagner, τι άλλο θες. High performance. Το είδα, αφού είμαι high performance ρε φίλε. Λοιπόν, ωραία. Λοιπόν, τι άλλο έχουμε εδώ. Πέτα. Συνεχίζουμε. Πέτα. 2 χρόνια εγγύηση. Τα γερμανικά μου τα έχω ξεσκεφτά. Δηλαδή πόσο έχω. Συν 2. Για την εγκατάσταση. Αυτοκόλλητα. Εδώ πάντως είναι η εγκατάσταση για Hyundai i20N. Έχει με εικόνες ακριβώς πού πάνε οι βίδες, πού κουμπώνει, πού πάει και όλα αυτά σε i20N, έτσι. Όχι γενικά, είναι ακριβώς i20N. Που αυτό θα βοηθήσει το μηχανικό. Ερχόμαστε. Έχει και Κλείσει ραντεβού. intake. Εισαγωγή. Μάκης να ξέρετε ότι ψωνίζετε από Wagner είναι αλφα ποιότητα, έτσι. Οπότε πρέπει να έχει ένα και ένα intercooler, αλλά το άλλο τι έχει μέσα. Intercooler έχει το άλλο. Μόνο. Ναι. Ωραία. Σταματώ εδώ σωλήνε. Ρίχνε. Πάρε για αυτό. Πάρε για αυτό. Δεν χρειάζεται καν να βγάλουμε αυτά.
να τρίχιασα, ρε. Λοιπόν, εδώ Σωλήνα. τέτοιο σιλικονούχο. Οκ. Επίσης σιλικονούχα, λογικά αυτά είναι στις βάσεις. Όλα τώρα Ναι. θα δούμε, θα δείτε και εσείς την εγκατάσταση που πάνε. Λοιπόν, περίμενε να δείξουμε λίγο, να κατεβάσουμε αυτό κάτω. Και αυτό! Έπεσε η κάμερα. Μου λέει εμένα για την κάμερα και την έδειξε ο ίδιος την κάμερα. Και τώρα πάμε να δούμε το intercooler. Το intercooler, σαν intercooler. Main part. Τελικά γιατί λέγεται intercooler Δεν ξέρω, φίλε. και όχι και το cooler. Ξέρει κάποιος να μας απαντήσει? Όποιος ξέρει, να μας απαντήσει. Δεν θέλω να το βγάλω τώρα. Γιατί? Είναι τόσο ωραία φτιαγμένο. Σήκωσε το παιδί. Βασικά, όλο μας θα βγει, δεν νομίζω να γίνει έτσι. Τατάν! Εδώ να πούμε ότι είναι με σκαλοπάτι το συγκεκριμένο. Βγάζεις το μαμίσιο, intercooler και βάζεις αυτό το οποίο είναι κομμένο ραμμένο για το NTN για να μην κόψεις ούτε με τόπες ούτε τίποτα, να μην κάνεις τίποτα ακριβώς. Κουμπώνει ακριβώς όπως θα κούμπωνε ένα μαμά, Ναι. Τατάν! Γεια σας, σηκώσε το. Μην πω τώρα τι κάνει για να μας το κόψει το βίντεο του YouTube. Τρομερό. Αλλά είναι φοβερό. Γιατί είναι μαύρο, ξέρει κάποιος να μας πει? Γιατί, Γιατί πάει με τα μάξι. όχι, είναι βαφή για να αποθεί τη θερμότητα. Και η συγκόλληση τρομερή. Γιατί πρέπει να βάλουμε intercooler? Πρέπει να βάλουμε. Έχει ήδη τα μάξι. Έχει ήδη τα μάξι, όσο κάνεις tuning όμως χρειάζεται. Απλά σε αυτό το μοτέρ οι θερμοκρασίες είναι τεράστιες. Πολύ μεγάλες. Στην ουσία τι κάνει το intercooler? Παίρνει αέρα από την εισαγωγή που έχουμε ήδη βάλει. Ο αέρας αυτός πηγαίνει στη τουρμπίνα και εκεί επειδή οι θερμοκρασίες είναι τεράστιες, ο αέρας χάνει πυκνότητα και γίνεται πιο αραιός όταν είναι πιο ζεστός. Στην ουσία αυτό που θα κάνει το intercooler είναι ότι θα περνάει ο αέρας μέσα από το intercooler, με τη βοήθεια του εξωτερικού αέρα θα γίνεται πιο ψυχρός και έτσι θα έχουμε και καλύτερη κατανάλωση, δεν θα ζορίζεται η μηχανή και καλύτερη απόδοση. Δηλαδή στο δυναμόμετρο, όταν μπαίναμε στο δυναμόμετρο και κάναμε δοκιμές, μετά από 1-2 πατήματα έπεφτε. Έβγαζε λιγότερα άλογα τα μάξι. Και λέγαμε τον Δημήτρη πρέπει να τα αφήσουμε τώρα να κρυώσει για να κάνει καλύτερη απόδοση. Μειώνεται η περιεκτικότητα του αέρα όταν είναι ζεστός ο αέρας και χάνεται το οξυγόνο, μειώνεται η περιεκτικότητα του οξυγόνου. Στην ουσία αυτό θα το εξαλείψουμε. Όσα πατήματα πλέον και να κάνουμε στο δυναμόμετρο θα βγάζει τα ίδια άλογα και μπορεί να βγάλει και παραπάνω. Ναι, υπάρχει περίπτωση. Υπάρχει περίπτωση να βγάλει και παραπάνω άλογα αυτή τη στιγμή το αμάξι. Θα δουλέψει καλύτερα όλο το σύστημα στην ουσία. Αλλά θα τα πούμε και αυτά τα τεχνικά, θα τα πούμε στη συνέχεια. Το ίδιο ακριβώς. Ποιότητα δεν αλλάζει ούτε και να πάρετε. Τατάν! Και μετά από αυτό, Τεχνικά χαρακτηριστικά. με τον Power Chips. Να μάθουμε έτσι 2-3 πράγματα για τη Wagner και για το intercooler γενικά. Τι Let's κάνει και τα go. σχετικά. Φύγαμε. Καταπληκτικό είναι. Καταπληκτικό. Να βλέπεις, αυτό δεν θα έγραφε τώρα στην κάμερα. Τι εννοείς, έγραψε, γράφει. Ναι, γράφει. ήμουν σίγουρος θα πεις κάτι. Αρνητικό, τη γλιτώσαμε. Γράφει. Ναι. Καλορίζικο, απλά καταπληκτικό. Νομίζω ότι είναι από τις καλύτερες αγορές που θα μπορούσατε να κάνετε Γενικά είσαι intercooler. σε intercooler. Η εταιρεία την ξέρει όλος ο κόσμος και όποιος δεν την ξέρει ας μπει να διαβάσει. Έτοιμες βάσεις, Μπαίνει στη σίδη μαμά βάση. μπαίνει σύνθημα Ναι, ναι, ούτε με τόπες κόβουμε ούτε τίποτα. Ναι, εδώ θεωρητικά είναι το εργοστασιακό σας. Το σκαλί Ναι, λες, Σωστά. Εδώ το τελειώνει. σκαλί. Εδώ ξεκινάει το ψυγείο του νερού σου στην ουσία. Εδώ είναι το εργοστασιακό σου intercooler και εδώ είναι το extra intercooler. που θα μπει πάνω από το ψυγείο του νερού. Σωστά.
Το είδατε μέσα ότι έχει φινάκι στην είσοδο. Εδώ έχει φινάκι στην είσοδο. Αυτό εδώ που βλέπετε είναι ο διαχωριστής και χωρίζει τον αέρα στο. Τώρα έτσι όπως το βλέπετε είναι πάνω κάτω. Είναι δύο intercooler στην πραγματικότητα, έτσι. Είναι δύο intercooler ενωμένα. Η μία μεριά κόβει το αλουμίνιο τη μία μεριά και η άλλη μεριά παίρνει στο πίσω. Πάμε να δούμε μερικά τεχνικά χαρακτηριστικά και πώς δουλεύει το intercooler. Turbo. Εδώ ρουφάει. Από την εισαγωγή. Εδώ λοιπόν η εισαγωγή. Ταιριάζει. Ακριβώς. Μπαίνουμε στη φθαρωτή. Φθαρωτή γυρίζει. Πάυση. Ακόμα καλύτερα. Γυρίζει φθαρωτή. Παίρνει φθαρωτή λοιπόν τον αέρα από εδώ και τον διώχνει εδώ. Οπότε μπαίνει αυτό εδώ. Ακριβώς μπαίνει. Τελειώσαμε. Ωραία. Σκέψου ότι έχει μπει και η εισαγωγή μπαίνει από εδώ. Έχει μπει και η εισαγωγή και μπαίνει η τουρμπίνα. Ωραία. Ρουφάμε τον αέρα, το στέλνουμε στο intercooler. Πάμε τώρα μετά το intercooler και βάζουμε αυτό το κολάρο. Και εδώ βάζουμε την πεταλούδα και εδώ είναι ο κινητήρας. Άρα φεύγει ο αέρας από εκεί, περνάει από αυτό το κολάρο και πάει στην πεταλούδα. Πάει και αυτό το κολάρο. Λοιπόν, αφού πετάμε τον αέρα, όσο συμπιέζουμε τον αέρα, ανεβάζουμε τη θερμοκρασία του. Άρα, αν ενώσουμε την τουρμπίνα απευθείας στην πεταλούδα, θα παίρνουμε όλο τον καυτό από εδώ και θα το στέλνουμε στην πεταλούδα. Άρα, μέσα στο τέρμα. Το ανάποδο δηλαδή. Οπότε στην ουσία βάλαμε ένα ενδιάμεσο στάδιο. Ένα ψυγείο Αυτό, ναι. για να κρυώνει τον αέρα που βγαίνει από εδώ για να πάει στο μοτέρ. Προφανώς αυτό παρένθεση υπάρχει ήδη στο αυτοκίνητο και στα περισσότερα ή σε Το όλα. 90%. Στο 90% των αυτοκινήτων, στα καινούργια να πούμε σε όλα. Να πούμε σε όλα. Στα καινούργια Να σε πούμε όλα. Να πούμε σε όλα. Και απλά εμείς τώρα αναβαθμιστήκαμε, πήγαμε σε κάτι καλύτερο. Γιατί είναι καλύτερο? Αυτό το Γιατί ενδιάμεσο στάδιο. αυτό που θέλουμε λοιπόν να κάνουμε είναι όσο μπορούμε να κρυώνουμε τον αέρα στην εισαγωγή του αυτοκινήτου. Εκτός λοιπόν από το συμπιεσμένο αέρα που έχουμε εδώ, ο οποίος θερμαίνεται και από τη μεριά της εξάτμισης που είναι εδώ και γυρίζει το στρόβιλο της τουρμπίνας. Οπότε μεταφέρει τη θερμοκρασία και στο cartridge και έμεσα στο αλουμίνιο. Οπότε έχουμε και ένα Έξτρα πάλι θερμοκρασία. Οπότε ζεσταίνει το αλουμίνιό μας, ζεσταίνει τον αέρα μας κτλ. Λοιπόν, την αφήνουμε αυτή στην άκρη, τι θέλουμε. Άρα στην ουσία μια ανακεφαλαίωση. Όταν ο αέρας είναι πιο κρύος, έχει περισσότερο οξυγόνο. Πολύ πολύ καλά τα λες. Και μειώνουμε και την κατανάλωση. Την κατανάλωση τη μειώνουμε. Τη μειώνουμε από πολλές μεριές. Πρώτα απ' όλα το αυτοκίνητο έχει τον αισθητήρα θερμοκρασίας ερχόμενου. Άρα ο εγκέφαλος διαβάζει. Ψεκάζει λιγότερο θεωρητικά. Απλά όσο ανεβαίνει η θερμοκρασία του εισερχόμενου και εφόσον υπάρχει μέσα στο mapping ο αισθητήρας αυτός, σαφέστατα το πρόγραμμα διαφοροποιείται σχέση με τη θερμοκρασία του εισερχόμενου. Βάζουμε intercooler για να έχουμε κρύο αέρα. Ο κρύος αέρας περισσότερο οξυγόνο, το περισσότερο οξυγόνο καλύτερη καύση, πιο μεγάλη δύναμη, περισσότερη και μεγαλύτερη προστασία του κινητήρα λόγω του κρύου αέρα. Άρα ένα αυτοκίνητο στη Σαχάρα πάει πιο εύκολα από ό,τι πάει στο Βόρειο Πόλο. Τώρα, ποιότητα intercooler. Ναι. Γιατί να βάλω Wagner και γιατί να με βάλω ένα με 100 ευρώ του εμπορίου. Ένα κινέζικο του εμπορίου. Και πού κολλάει και η ατάκα που χρησιμοποιεί η Wagner. Α, ναι. Επίσης λέει η Wagner το μεγαλύτερο δεν πάει να πει ότι είναι και καλύτερο. Σωστά. Η ποιότητα του μετάλλου. Okay. Σαφώς η ποιότητα της κυψέλης. Αυτά που βλέπουμε μέσα. Άρα εσωτερικά η κυψέλη ενός καλής ποιότητας intercooler με ένα κακής ποιότητας intercooler, μην το ονομάσουμε κινέζικο ή γερμανικό. Okay. Γιατί υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι λένε ότι είναι Άγγλοι και ότι είναι αγγλικό το intercooler και τελικά μπράβο. Άρα μην το πάμε έτσι. Ποιος το βγάζει, τι το βγάζει. Okay. Είναι τρομερά επώνυμο. Το συγκεκριμένο. Ναι, θεωρητικά δεν το ξέρουν πολλοί από τους μη πολύ ψαγμένους. Ωραία. Οπότε φαινομενικά οι κυψέλες λες ότι μπορεί να φαινόταν ίδιες. Οπτικά. Ναι. Φυσικά. Οπότε έχει σημασία το μέσα. Φυσικά. Ολόιδιες. Δεν έχουμε κινέζικο.
Είπαμε να μην πούμε τους Κινέζους, αλλά δεν είναι κινέζικο αυτό. Όχι, είναι γερμανικό. Δεν έχουμε κινέζικο. Και όπως είδαμε και στο βιντεάκι, φτιάχνονται και στα εργαστήρια της Σωστά. Wagner. Τα φτιάχνουν οι ίδιοι. Φτιάχνονται όλα in-house στη Wagner. Δεν θα μπορούσε αυτή η εταιρεία να κάνει κάτι και να κάνει έκπτωση στην ποιότητά της. Γιατί, εντάξει, δεν κάνει και έκπτωση στην τιμή της. Καλός ή κακός. Δεν κάνει έκπτωση στην τιμή της, είναι αντίστοιχη τιμή της. Ό,τι πληρώνεις παίρνεις. Με άλλα επώνυμα του εμπορίου, Ναι. δεν είναι ο πιο ακριβώς. Δεν έχω κάτι να πω για τις υπόλοιπες εταιρείες. Σίγουρα δεν θέλουμε να χατρακώσουμε. Μπράβο, δεν χατρακώνουμε καμία. Αυτό αποφασίσατε να πάρετε. Δεν το αγοράσατε από μένα. Όχι. Έτσι, να Το το αποφασίσαμε ξεκαθαρίσουμε. επειδή είναι αυτό όπως το πες, πολύ επώνυμη εταιρεία και γενικότερα ό,τι πληρώνεις Δεν παίρνεις. είμαι αντιπρόσωπος της εταιρείας, Όχι, άρα δεν έχω κάτι να κερδίσω λέγοντας τα καλά μου λόγια. Όχι. Μιλάς από την εμπειρία. Νομίζω ότι είναι μια πολύ Στο καλή χώρο. επιλογή. Συν του ότι κάνει custom εφαρμογές. Ναι, ναι, Άρα δεν χρειάζεται, παραγγέλνεις, το είπαμε και όχι προηγουμένως. custom. Αν μπορώ να παραγγείλω. Παραγγέλνεις τόσο αυτές επί τις τόσο επί διαστάσεις. τόσο, με τα λαμάκια φτιάχνει. εκεί, με τα στόμια της σε τέτοια κλίση, με τα στόμια της σε διάμετρο. Κατάλαβα. Και στην ουσία αυτό που θα κερδίσουμε τώρα είναι ότι θα κάνουμε 10 πατήματα στο δυναμόμετρο και θα είναι τα ίδια. Προσέξτε τώρα, στο δυναμόμετρο θα μπορούσε να φανεί λιγότερο ένα intercooler από το δρόμο. Okay. Διότι η ταχύτητα του αέρα και η ποσότητα του αέρα δεν έχει καμία σχέση με τον δρόμο. Okay. Σίγουρα, όσο πας τώρα πιο γρήγορα. Σίγουρα θα δούμε διαφορά και στο δυναμόμετρο και στα πατήματα και στο πάτημα. Και στο ένα ακόμα Και στο ένα πάτημα, γιατί από την αρχή του πατήματος μέχρι το τέλος του πατήματος σίγουρα έχουμε ζεσταθεί. Και με αυτό και με το μαμάκι και με οποιοδήποτε. Άρα η θερμοκρασία εισερχόμενου σίγουρα μεγαλώνει με οποιοδήποτε intercooler. Είτε 1 βαθμό είτε 50 βαθμούς. Απλά προσπαθούμε να το κρατήσουμε κοντά στο ένα και καλά. Να μεγαλώσει όσο το δυνατόν λιγότερο. Με αυτό τώρα. Σωστά, σωστά. Μία λογική θερμοκρασία που θα θέλαμε είναι κοντά στους 10 με 15 βαθμούς πάνω από το περιβάλλον. Εδώ θα κάνουμε μετρήσεις με το Webbox που θα μας δώσεις εσύ Σωστά. και θα δούμε στην επανάληψη τους Θα χρόνους. δούμε επαναληπτικότητα. Εκεί θα φανεί. Θα δούμε επαναληπτικότητα, Ναι. επαναληψιμότητα. Επαναληψιμότητα. Οκ. Θα δούμε κανονικά λογκάροντας τι είχαμε με το μαμά, το οποίο θα γίνει το ίδιο βράδυ, γιατί μάλλον βράδυ θα γίνει για να έχουμε και να έχουμε περισσότερο κρύο αέρα, οι μετρήσεις, με ένα αυτοκίνητο μαμά Και μετά με intercooler. και με ένα intercooler. Θα προτιμούσαμε να είναι ολόιδια τα στάδια. Το στάδιο με το πρόγραμμα επιβαρύνει πιο πολύ το intercooler γιατί έχει περισσότερη πίεση. Ναι. Άρα το Οπότε, αδικείς λίγο. άρα δικό αυτό. Ναι. Εγώ δεν έχω πρόβλημα να το αδικήσω γιατί σκοτώνει. Όσο και να το αδικείς, πάλι καλά θα πάει. Θα βάλουμε ένα αυτοκίνητο, λέω εγώ, μαμά, και ένα αυτοκίνητο από τα δικά σας. Όσο πιο μαμά γίνεται με intercooler. Ναι, όσο πιο μαμά γίνεται intercooler, μπορούμε να σβήσουμε και το αρχείο. Ναι. Ωραία. Το πρόγραμμα μπορεί να Άρα, να Πρόγραμμα έχει μόνο θα το κλείσουμε, εξάτμιση. θα μείνει μόνο το GPF και εισαγωγή. Τίποτα. Τίποτα. GPF και εισαγωγή. Τίποτα. Δεν μας Σχεδόν νοιάζει. μαμά. Σχεδόν μαμά. Ωραία. 2 μετρήσεις, 2 λογκαρίσματα το ίδιο βράδυ. Με 2 διαφορετικά αυτοκίνητα. Και για τέλος πάμε λίγο να δούμε τι είναι το pressure drop που τόσο πολύ διαφημίζει η Wagner. Το pressure drop είναι η εισαγωγή με την εξαγωγή, τι απώλεια έχουμε. Άρα, όταν σου Α, λέει θα πάρει 67, 100% αέρα, θα βγάλει 67. Π.χ. λέμε. ναι, παίρνει ένα μπαρ και βγάζει 0,7. Άρα, το turbo νομίζω ότι έχει ένα μπαρ, ζορίζεται για ένα μπαρ, παράγει ένα μπαρ και τελικά Τίποτα. τίποτα. Και τώρα δηλαδή μιλάμε για μεγάλη διαφορά. 67% λες. Θα μου πεις ποιος το πιστεύει, ποιος δεν το πιστεύει. Εντάξει, έτσι λέει ο άνθρωπος. Okay. Δεν είναι κανένα τυχαίος για να λέω ό,τι θέλει. Και ό,τι θέλετε να μάθετε, γράψτε μας στα σχόλια και βλέποντας και κάνοντας τι θα δείξουμε. Καλό ρύζικο. Ωραίο. Ευχαριστούμε. Να δούμε. Φύγαμε για κατάσταση τώρα, Άντε, παιδιά. γεια, Καμία γεια, ώρα το γεια, βράδυ. γεια. Γεια σας. Πού πάμε για την εγκατάσταση. Τι έχουμε εδώ, τι έχουμε. Φίλε, τα δώσαμε τα σίδερα. Έλα. Θα βάλουμε intercooler. Τα μάτια πώς ήρθε πριν από μένα, ρε. Ρε πάτε καλά, ρε.